σας guys, σας υποσχέθηκα ένα Call of Duty Ghost και σας το δείχνω. Λοιπόν, ξεκινάμε νέο. Μόλις τώρα το ξεκινήσω. Δεν το πήρα. Λοιπόν, θα παίξουμε multiplayer, αλλά θα παίξουμε online, όπως σας είχα υποσχεθεί στο βίντεο. Και θα κάνω και part 2, μάλλον γι' αυτό, και ένα part, άλλα 2, δηλαδή 4 part, ένα για online zombies και 2 online multiplayer και ναι, και GTA 5 θα κάνουμε σήμερα. Μπορεί να προλάβω και πες 2012, δηλαδή σήμερα που το βλέπετε, τι μέρα είναι, continue, ωραία. Λοιπόν, μπορείτε να με βρείτε με ένα με δύο τρόπους. Λοιπόν, εδώ πέρα, θα το γράψω κάτω στα description. Ένα είναι του καναλιού μας και ένα είναι το κλασικό που παίζω εγώ. Σε αυτό που παίζω εγώ πιο λίγο, ας πω, και καμιά φορά παίζω, μπορείτε να με κάνετε add, είμαι ένα level, στο άλλο είμαι 5. Λοιπόν, με λένε Fire Resistant 25. Θα το γράψω και κάτω στο description και το άλλο είναι Warlord 9. Όσοι ξέρετε να γράφετε το Fire Resistant 25, να το γράψετε και το Warlord, War, πόλεμος, και το Lord στο τέλος, δηλαδή ναύαρχος, κάπως έτσι. Πατάω friends και σας βρίσκω και πατάω select. Μπορείτε να με στείλετε έτοιμα, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και όσοι είναι, μπορώ να σας βάλω να κάνουμε ένα ματσάκι private όλοι μαζί και να μπούμε. Να πατήσω friends και να κάνω select και να μπείτε μαζί μου. Λοιπόν, τώρα ξεκινήσουμε ένα lobby γρήγορα γιατί δεν έχω πολύ χρόνο. Welcome to squad. Δεν θέλω squad ρε. Find match, welcome. Riley. Μόνο αυτά είναι. Α, διαλέγω κατηγορία. Are you sure to want to select cube? Ωραία. Team Deathmatch. Create a soldier. Έχουμε αυτό. Όπα, τι έγινε. Α, μπήκαμε. Ωραία, ξεκινάμε lobby. Μάλλον άμα δεν βγει πολύ, γιατί νομίζω θα το κάνω λίγο, θα μου κλείσει κάποια στιγμή. Άμα κλείσει απότομα και δεν μιλήσω, θα συνεχίσω στο επόμενο γιατί είναι του κινητού μου και δεν έχω πολύ χώρο, γιατί τραβάω με το κινητό μου, δεν τραβάω με την κάμερα. Αργεί πάρα πολύ να φορτώσει. Βλέπετε εδώ κάτω ότι φορτώνει. Όσοι δεν ξέρετε από Call of Duty, που οι πιο πολλοί πρέπει να ξέρετε, οι πιο πολλοί παίζουμε Call of Duty, PES, FIFA και GTA 5. Φωνάζει πάρα πολύ. Δώστε μου 2 λεπτά λίγο να το χαμηλώσω. Είμαι από τη μικρή την τηλεόραση, δεν είμαι από τα μεγάλη, να ξέρετε. Το εκείνη που βλέπετε συνήθως. Δεν λέω ότι βλέπετε πάντα, λέω ότι βλέπετε συνήθως. Είμαι σε επικίνδυνο μέρος, γιατί από πίσω είναι ο κακός και θα με κάνει αληθή. Α, να τα παιδάκια μας τα καλά. Πού είστε ρε συνάδελφοι, τώρα παίζω να ξέρετε online. Πού με βρήκε όμως. Fuck. Α, βοήθεια. Ρε, εντάξει είπαμε δεν είναι και η πρώτη φορά που παίζω, αλλά πώς παίζουν. Λάγκαρε κάποιος, ναι, λάγκαρε. Οπα, πάει πίσω, ποιος είναι αυτός, δικός μας. Βοήθεια. Ναι, είμαι καινούριος, δεν έχω παίξει πολύ. Φάκο, μπροστά του ήμουνα. Ξέρω εγώ. Πω σκεφτόμαι κάτι που θυμήθηκα από μια άλλη σειρά, το Left 4 Dead, που παίζαμε και μας ήρθε και ένα τα μεγάλα τα πλάσματα από πίσω, κάτω πάνω στο σβέρκο σου και είναι σαν να έχεις δουλέψει όλη μέρα και να είσαι πάρα πολύ κουρασμένος.
Και είναι σαν να λες μου είχε κάτσει το αφεντικό στο σβέρκο και συνέχεια με πιέζει και δεν μπορώ άλλο και κουράστηκα, ξέρω εγώ. Σε τέτοια φάση είναι. Ναι, γιατί είναι ένα... Δεν το έλεγα ακριβώς ζόμπι. Θα το έλεγα κάπως... Giant! Ρε! Αγακαμένα ξεκίνησα! Και με έχουν φάει κάπου 16. 41-51. Άντε. Assist, τίποτα. Λοιπόν, τώρα θα έρθουν οι υπόλοιποι. Για Οκ, φεύγω. Και μόλις ήταν ένα κακό στα παϊνά μου. Fuck my life. Θα πεθάνω. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι σε εκνευρίζει γιατί πρέπει να νικήσεις σε 36 μάτς για να πας level 2. Φανταστείτε πόσα μάτς πρέπει. Όπα, το... Όχι! Είμαι πολύ βλάκας. Γιατί έπεσα? Γιατί? Πόρε φίλε, δεν έπρεπε να πέσω. Τι βρέχει από πάνω, πλάκα κάνεις. Τι times over stop, εδώ δεν έχουμε κάνει ούτε... Βασικά, εδώ δεν έχουμε κάνει ούτε ένα kill πήγα να πω, αλλά έχουμε κάνει ένα kill οπότε. Δεν έχουμε κάνει 2 kill. Let's... Λοιπόν, παίρνω το όπλο του. Μπαμ. Πάμε! Αλλά! Όχι, όντως. Defeat. Defeat. Μπράβο μας. Και μετά μου λέει όταν είμαι καλός στο online. Τι πήρατε την απάντηση. Τι πήρατε καθαρότατα. Πάμε άλλα 2 μάτς. Λοιπόν. Τώρα λέω να πάω κανονικό. Αλλά όχι team deathmatch. Να πάω κανονική. Όπα. Τι πήραμε. Accent point. Unlock. New items. Λοιπόν, θέλω να βγω από το lobby. Ναι, yes. Ωραία. Operations. Κάπου εδώ πέρα. Game mode. Free for all victory πήρα. Θέλω να βρω ειδήμα που ήταν για το team deathmatch. Skills. Και δώσε μου 2 λεπτά λίγο να το δω. Λοιπόν guys. Όπα. Αυτή δεν είδαμε. Την πήραμε. Το πήραμε. Όλε. Λοιπόν, perk operation. Perks on the light. Perks βασικά δεν θέλω και πολύ. Όπα. Εδώ πέρα έχουμε πολλά. Λοιπόν, το θέλω. Το τέλο. Φαντ. Ασύ. Παιδιά, πρέπει να πάρω καινούριο όπλο. Σκορ.
Για δούμε λίγο το σκόρ μας. Σκόρ 100. Rank. Μεγάλο rank έχω. Α, είμαι ήδη level 2. Οκ. Wins. Προς το παρόν 0. Πριν είχα 2 wins και ένα lose τώρα. Kills. 1 kill, 5 deaths. 1 strike, 1 average kill. Τι ωραίο που τα πούμε. Team Deathmatch, άντε. Α, ναι, μου το γράφει έτσι γιατί εγώ είχα παίξει το άλλο. Το είχα παίξει σε άλλο. Store. Create a shoulder. Το create a shoulder. Riley. Έχει διάφορα. Όχι, είναι γυναίκα! Όχι. Όχι. Θα διαλέξω. Άντρα. Αυτόν. Ποιο είναι δύο. Αυτόν θέλω. 3 squad. Θα τον πάρουμε αυτόν. Yes. Λοιπόν, έχουμε το Riley. Δείτε το Riley και το Glitch, το ίδιο. Και τη Hunger. Δείτε το Riley, δείτε και το Glitch. Λοιπόν, και μας μένουν μόνο αυτοί οι δύο και δεν τους έχουμε κλείσει την πόση ώρες. Create a soldier. Λοιπόν, fire resistant. Μπράβο μου! Extra logout. Φίλε, αυτά πρέπει να τα αγοράσεις. Τι είναι όπλο. Ακά θα παίρνω νέο. Αυτό πρέπει να το κατεβάσεις και κοιτάξτε τι ωραίο όπλο που είναι. Είναι πανέμορφο, μ' αρέσει. Σνάιπερ. Ω! Αυτά είναι τα κλασικά. Ωραία. Κλασικά πρέπει να ανοίξεις να τα δεις. Τα πας έτσι. Τα πας και έτσι. Και παπ. Ορίστε. Πας εδώ πέρα και καλά τα κάνεις όλα ένα τσεκ. Ένα τσεκ, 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 τσεκ. Πρέπει να τα κάνεις όλα ένα τσεκ, έτσι. Για να δεχτεί το παιχνίδι ότι τα είδες. Λοιπόν, μόλις τα κάνω όλα, κλείνω και μπαίνω μόλις ξεκινάει το match. Γεια σας. Καλώς ορίσατε στο δεύτερο και τελευταίο μάλλον. Gun game θα παίξουμε. Ναι, θα είναι λίγο μικρό το βίντεο, μπορεί να βγει 14-15 λεπτά, δεν είμαι σίγουρος και λίγο παραπάνω 20. Αλλά έχω να τραβήξω το GTA 5, σας έχω να τραβήξω και το PES 2012 για να έχετε έτσι μια ποικιλία να δείτε. Γιατί θα ανεβάσω σήμερα, αύριο και μεθαύριο και θα έχετε βίντεο, να βλέπετε. Οπότε εμείς θα προγιάσετε. Σήμερα θα έχετε Gun Game με Team Deathmatch, Call of Duty, αύριο θα έχετε GTA 5 και μεθαύριο θα έχετε PES 2012 και παρακάτω μπορεί να δούμε κι άλλο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Είμαι στην πιο χάλια πίστα, δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν την ξέρω κιόλας. Δεν ξέρω κρυψώνες, δεν ξέρω τίποτα. Αυτός εδώ πέρα θα πεθάνω. Ορίστε. Σχεδόν είναι η πρώτη φορά που παίζω. Σχεδόν. Δεν είπα ότι είναι, είπα ότι είναι σχεδόν. Ωραία, οπότε ξέρουμε ότι αυτός είναι εδώ πάνω. Ορίστε, χέτσο. Όχι. Μαχαιράκι. Γι' αυτό δεν μου αρέσει αυτή η πίστα. Γιατί... Ωρε φίλε! Εγώ είμαι 2 ακόμη. Είμαι πανάχρηστος στα gun game, μην αναρωτηθείτε και πολύ. Σας είπα μου ρε παιδιά, είναι σχεδόν η πρώτη μου φορά που παίζω gun game. Τύχε.
shotgun. Shotgun. Παντού σε όλα τα παιχνίδια θα υπάρχει ένα shotgun. Δεν υπάρχει.